ιδιαίτερη για μένα χαρά μαζί με την κυρία Χρυσοβελώνη, τη βουλευτή μας της Μαγνησίας, που πραγματοποιήσαμε την υπόσχεσή μας να επισκεφθούμε τον Αλμυρό, σήμερα στη Σκόπελο, πριν από λίγο τη Γλώσσα και σε λίγο την Αλόνησο. Τα νησιά τα οποία μέχρι πριν από λίγο καιρό θεωρούνταν στεριά, χωρίς να απολαμβάνουν τα προνόμια της νησιωτικότητας που προβλέπει το άρθρο 101 του Συντάγματος, νησιά τα οποία έχουν ιδιαίτερα προβλήματα λόγω της απουσίας του κράτους, δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει γιατρός στο αγροτικό ιατρείο της Γλώσσας, νησιά τα οποία αποτελούν το κόσμημα της Ελλάδος για τον ελληνικό τουρισμό, με τους πολίτες να δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν θα είμαστε απόντες από τα νησιά, θα είμαστε παρόντες και στη Σκιάθο και στη Σκόπελο και στην Αλόνησο, όπως και σε όλα τα νησιά της Ελλάδος, του Αιγαίου και του Ιωνίου Πελάγους. Χαιρόμαστε για την επίσκεψη του κυρίου Καμένου και της κυρίας Χρυσοβελώνη στη Σκόπελο. Η κυρία Χρυσοβελώνη υποστηρίζει τα αιτήματα του Δήμου Σκοπέλου, κυρίως για την ακτοπλοεία. Κουβεντιάσαμε όλα τα θέματα τα οποία απασχολούν το Δήμο. Ελπίζουμε να ξανάρθουν σύντομα για να ξανακουβεντιάσουμε τα θέματα, να δούμε πόσα από αυτά έχουν λυθεί και τι άλλο πρέπει να γίνει για να λυθούν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακούσαμε από τους κατοίκους των περιοχών τα προβλήματα που υπάρχουν, από τον κύριο Δήμαρχο της Σκοπέλου και τώρα θα έχουμε επαφή και με τον Δήμαρχο της Αλονίσου. Μας τόνισε ποια είναι τα σοβαρά προβλήματα, κυρίως στο θέμα της ακτοπλοϊκής σύνδεσης, ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Στη Γλώσσα επίσης μας είπαν ότι υπάρχει έλλειψη γιατρού και βεβαίως υπήρχε μια επικοινωνία δική μας με τον αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Παναγιωτόπουλο, ώστε να μπορέσουμε ενδεχομένως να αποσπάσουμε κάποιον γιατρό που υπηρετεί τη θητεία του για να μπορέσει τουλάχιστον κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού αλλά και καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου να προσφέρει τις υπηρεσίες του στη Γλώσσα, στο κλίμα και σε όλες τις περιοχές αυτές που δεν έχουν παθολόγο και επομένως ταλαιπωρούνται πάρα πολύ. Ήταν θετικός προς την κατεύθυνση αυτή ο κύριος Υπουργός. Θα συνεχίσουμε τις προσπάθειες.